άνθρωποι στην Ελλάδα που πάσχουν από υπατήτητα C. Και το 80% από αυτούς δεν το γνωρίζει. Πάσχουν με φορείς. Θα νοσήσουν κάποια στιγμή. Το 80% από αυτούς δεν το γνωρίζει. Και όσον αφορά τους χρήστες ουσιών, τους πρώην χρήστες, το 90% είναι χωρίς υπατήτητα C. Έχουμε λοιπόν αυτό που πρέπει να ζητήσουμε σαν κοινωνία των πολιτών, σαν ευαισθητοποιημένοι πολίτες και σαν άνθρωποι που τα ζούμε όλα αυτά καθημερινά στο πετσί μας. Αυτό που έχουμε να ζητήσουμε από την κυβέρνηση, τώρα θα μου πείτε ότι δεν λαμβάνει υπόψη η κυβέρνηση τους ανθρώπους που πληρώνουν εισφορές, που πληρώνουν την ασφάλισή τους τόσα χρόνια και ξαφνικά μειώνονται οι συντάξεις, μειώνονται οι παροχές, μειώνονται τα φάρμακα, η λαμβάνει και η πρωτοβάθμια υγεία. Θα κοιτάξει εμάς. Αλλά από πού φαίνεται ο πολιτισμός τελικά μιας χώρας. Αυτό που θέλουμε να ζητήσουμε είναι άμεση απορρόφηση της λίστας. Αυτά που εμείς ζητάμε και εξακολουθούμε να ζητάμε τα δεδομένα που λειτουργούν, το πρώτο πράγμα είναι η άμεση απορρόφηση της λίστας. Δεν μπορούμε να μιλάμε για πολιτική υγεία, δεν μπορούμε να μιλάμε για πρόταση στα φάρμακα, δεν μπορούμε να μιλάμε για θεραπεία όταν του αλλού η μόνη του έννοια είναι πώς θα βρει ναρκωτικά, πώς θα βρει ναρκωτικά να καλύψει την έξοδο. Αν λυθεί αυτό το πρόβλημα, ίσως θα μπορέσει να κοιτάξει και παραπέρα την υγεία. Και αυτό ακριβώς κάνουμε τα προγράμματα κατάστασης. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για κάποιους ανθρώπους που δεν μπορούν ή δεν θέλουν να εξαρτηθούν τελείως. Είναι ένα πολύ καλό τρόπο να μπορέσουν να συμμαζεύουν τη ζωή τους. Να κοιτάξουν και το επίπεδο της υγείας, αλλά και το επίπεδο της ζωής γενικότερα. Γι' αυτό λέμε άμεση απορρόφηση της λίστας. Είναι κάπου 2.100 άνθρωποι που περιμένουν. Και αρκετοί ακόμα που δεν έχουν κάνει έτσι, βλέποντας το μάτι σαν να